Μπίνι Μπο 16 level. Με αυτό είμαστε πριν. Ναι. Shit! What the fuck Με happened? το χάνικο. Όχι ρε, πριν που τον πέταξε το mic. Όπα. Είναι βέσπα τώρα. Έχει πρόβλημα στην εξάτμιση τώρα. Τώρα είναι καθυστερημένος απλά. Σαν καθυστερημένο σε μονόκυκλο υπό την επίρρεια ψυχοτροπικών μανιταριών που μόλις έχει φάει direct δεξιά από το Mike Tyson. Wow. Fuck. That was impressive. Πού να πάμε τώρα. Γιατί το πας τόσο πίσω. Τα reinforce. Εγώ. Γιατί από εδώ θα ξεκινήσει αν είναι. Είσαι τόσο σκληρός. You can't imagine. Fuck. I am wet. Drone located the biohazard container. That's exactly how I want you. Oh fuck, ok, σχάθηκα λίγο. 10 seconds to insertion. Πάμε Πήγαινε πάμε. πίσω από την ασπίδα, πίσω από την ασπίδα. Να το. One op 4 What the fuck? Μου πέταξε εκρηκτικό και τρόμαξα κιόλας. Op 4 last operator standing. Nice. Ποιον σκότωσες? Τον Bars, αυτό που σου έφαγε. Ωραία, από εκεί ήταν ένας άλλος. Δεν είναι ο... Ναι. Να το δεξιά. Μου πάει ο άλλος. 2.6 seconds to go now. Blake Griffin will turn. Shoot a three for the win. Bounce. He goes. He got it. The Clippers win. It goes. Can you believe it? Σιγά θα πέσει το παιδί. Τι κάνει αυτός τώρα? Όπα, ένας-ένας, παιδιά, ένας-ένας. Όλοι θα πάρετε. Ένας λέει. Hey bros, ο άλλος πέθανε μπροστά μας ρε. Hey bro. I'll get you sorted. Thank you bro. Okay bro. Ίζω να μην έχει άλλο τέτοιο. Έχει bro. Δεν έλεγα τίποτα άλλο. Famous last words. Απλά. Wow. Ο bro έκανε δουλειά. Λοιπόν, Ωρε μάγκα μου Last τι operator έκανα. standing. Ωραία μαγκά. Bro, for you, that was for you bro, rest in peace. rest in pieces. Ναι, Rest όχι. in peace. Πάω με το mic εγώ, γιατί είναι πολύ pro παίχτης. Πάω με το mic γιατί μόνο αυτός ξέρει να παίζει. Είναι ο καλύτερος όλων. Είναι ο top. Ξαναλέτε μαλακίες. Είναι ο καλύτερος λέμε, τέλος. Καμία. Οκ, κοίτα στο παράθυρο. Wow! Είχε σου τη δει. Μαλάκα, μου λέει κοίτα στο παράθυρο. Και πάω στο παράθυρο και σηκώνομαι και βλέπω τον Thermite να με κοιτάει. Να τον ακούς.
Όπα σπάνε. Α, βάλανε reinforce. Gaming, I'm sniping from behind, so be careful. Μαλάκα, αυτό που έγινε επίσης ήταν αγγελίο τώρα.